επίσημα σε κόμμα έτσι το τρομάνιο ή σιγά σιγά. Όχι έτσι. Έτσι πιστεύω. Για να δούμε λίγο. Πάμε να το χειροκροτήσουμε εδώ με το Θοδωρή. Ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα εδώ στο Μιτσιρίκο, 15 χρονών λοιπόν. Πρέπει να σου πω ότι εγώ προσωπικά σας ζηλεύω πάρα πολύ. Θα ήθελα πολύ να με υιοθετήσει ο Βάσο, να γίνουμε αδέρφια, να μου δίνει και εμένα το σιέρα. Και νομίζω ότι είναι αρκετοί εδώ που θα ήθελα να είναι αδέρφια μαζί σου. Το έχω ξαναπεί. Ήμουν σίγουρος, για πες μου λίγο, πώς και έγινε η πρώτη σου επαφή με το Τριστάντσο, με την οδήγηση από τόσο μικρή ηλικία? Μου άρεσε πάρα πολύ και έβλεπα τον πατέρα μου και στείληβα κάποια άνθρωπο. Και τι, να μου μάθει. Πες μου λίγο το μυστικό, τι έκανες, δηλαδή είσαι πολύ καλός μαθητής, δεν του φέρνεις να δεις κάτι, δεν ξέρω ποιος είναι ο τρόπος δηλαδή που το πεις. Γιατί ο πατέρας μου έλεγε αυτό, είχαμε σφαλιά, θα του είχαμε κλώτσα. Είμαστε σαν κολλητοί. Πώς το έχεις καταφέρει, τόσο γαμώτα παιδιά είναι ο πατέρας? Είναι. Ένα χειροκρότημα λοιπόν για την οικογένεια. Εγώ δεν θέλω να περιμένω άλλο, θέλω να σε δω σε δράση. Καλή επιτυχία λοιπόν στο Θοδωρή. Πάμε λίγο δυνατά να το ανεβάσουμε το Μιτσιρίκο, έλα λίγο! Το χαμόγελό του έχει φτάσει μέχρι τα αυτιά, έτσι. Να δεχτεί καλά. Όπως είναι πάρα πολύ λογικό, είναι και η πρώτη φορά που θα οδηγήσει αυτή τη διαδρομή. Για να δούμε. Βλέπεις και εσύ τώρα εδώ. Τώρα λοιπόν είναι η στιγμή που όλοι πρέπει να βγάλετε τα κινητά σας και να φωτογραφίσετε, να τραβήξετε βίντεο το Θοδωρή, να το ανεβάσετε στο ίντερνετ, να το μάθει όλη η Ελλάδα λοιπόν ότι εδώ στην Ξάφη, σε αυτό το υπέροχο διήμερο, είχαμε και για πρώτη φορά το Θοδωρή Χριστοδούλου να οδηγεί το αγωνιστικό του πατέρα του, πραγματικά ακολουθήσει λεπτό αγωνιστικό. Ένας πιτσιρικάς λοιπόν 15 χρονών και όσο έχετε μεγαλώσει λίγο παραπάνω θα ήθελα να θυμηθείτε τι σκεφτόσασταν και τι κάνατε στα 15. Βλέπετε το παιδί είναι όριμο, δεν παίρνει κατευθείαν μαλλιά, είναι λίγο να δει τα μέτρα, όχι σοβαρικά. Γιατί και εγώ που είμαι παλί και είμαι κορωμένος. Παίρνει λοιπόν εγκίνηση από τον Αλιτάρχη. Που εξηγεί ποια είναι η διαδικασία, πώς πρέπει να συμπεριφερθεί μέσα στη διαδρομή, τι ακριβώς πρέπει να κάνει και νομίζω πως είναι έτοιμος να του δώσει εκκίνηση για να δούμε τον κύριο του. Πάμε λίγο να ανεβάσουμε το Θοδωρή του Χριστοδούλου, λίγο δυνατά. Και με χειρόφωνο πολύ σοβαρός εδώ, μη σταματάτε το χειροκρότημα, το παιδί το αξίζει, κοιτάξτε εδώ πόλης 15 χρονών, πραγματικά ένα θέαμα απίστευτο, γυρίζεται ένα σχέδιο το οποίο αποδίδει πάνω από 550 άτομα, καταπληκτικά, τρίσταρε όλο το πέρασμα και θέλω και οι κριτές να του βάλουν και μια βαθμολογία έτσι για την ιστορία να δω τι παίρνει. Τα λες αυτά. Πάμε λοιπόν, έκανε το πρώτο πέρασμα έτσι για να πάρει τα μέτρα της πίστας. Τώρα ελπίζουμε ότι θα κρατήσει περισσότερο. Βέβαια για μένα ήταν αρκετό. Μόνο και μόνο που τον είδα έτσι, δεν γυρίζεται τα τόσα άλογα. Είμαι ευχαριστημένος πραγματικά. Νομίζω πως ο Βασίλης ο Χριστοδούλου έχει κάνει μια πολύ καλή δουλειά. Ένα χειροκρότημα και πάλι στον παπά, γιατί έχει περάσει πολύ σωστά αυτά που πρέπει να κάνει στο γιο του. Έτσι λοιπόν θέλουμε να συμπεριφέρονται οι γονείς στα παιδιά. Πάμε να δούμε. Χειροκροτάμε λοιπόν τον Θοδωρή, ο οποίος έχει και απίστευτη φάτσα, ο γελαστός πάντα. Κάτω τώρα. Έλα, είπατε τίποτα, δεν ακούω, δεν ακούω. Έλα, πάμε λίγο δυνατά. Πάμε λίγο να τον ανεβάσουμε.
Περιμένουμε πώς και πώς να περάσουν 3 χρόνια να βγάλει δίπλωμα για να μπει στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα ή να το ρωτήσουμε σε κάποια πίστα. Αν από τα 15 οδηγάει με αυτόν τον τρόπο, καταλαβαίνετε ότι και πάλι τσιλιμπώνουμε.